Σιμεωνίδης πάλι για το Χιονίδη. Ωραία σέντρα για τον Πάπη, τον Καραμαλή. Πάσα για τον Σιμεωνίδη. Παίζει το 1-2. Τώρα βγάζει πάλι στο Σιμεωνίδη. Για την Καλαμάτα γκολ. Και μια κατσίκα που παρακολουθεί το παιχνίδι. Ποιος είσαι, Νικόλα? Ποιος είσαι εσύ που ήρθες εδώ? Σε μας να κάνεις πλάκα. Άντε σπάσε. Ράλασε. Ρε φίλε να σου πω, πάσα να μην βράμε μεγάλα. Γιατί κοίταξε στην αρχή ούτε και κοιτάξτε αυτοί δεν ήθελαν να ακούς για να γίνει αυτό το παιχνίδι, αλλά ύστερα μόλις όπως είπαμε ότι αυτό εμείς δεν θέλαμε, αυτοί είπανε όχι, λέει, θέλουμε να γίνει. Και εμείς μετά είπαμε όχι, λέμε δεν θα γίνει, θα κάνει γίνει αυτό πάλι νέος διαιτητής για να οριστεί για να αυτό ξαναγίνει πάλι το παιχνίδι. Το κατάλαβες, είναι αδύνατο να ζήσω. Το κατάλαβες, δεν μπορώ να συνηθίσω. Το κατάλαβες, πρέπει να γυρίσεις πίσω. Το κατάλαβες.